Κέρδισε τη μονομαχία, αλλά δεν κατάφερε στο κοντρόλ. Δόθηκε δυνατότητα στον Τόμιτς αρχικά να απομακρύνει. Ο Γκομίτης όμως δεν μπόρεσε να κοντρολάρει. Γιωργάτος για τον Λουτσιάνο. Ήβιτς για τον Λουτσιάνο που μπαίνει στην περιοχή. Να δούμε την επιλογή του. Η σέντρα καλή στο δεύτερο δεκάλεπτο και το γκολ. Το γκολ από τον Στέλιο Γιαννακόπουλο. Και να λοιπόν τα πανηγύρια. Ο Ολυμπιακός ήθελε το γρήγορο γκολ και το πετυχαίνει στο 11ο λεπτό και τα χαμόγελα. Τον Ντούσαν Μπάγεβιτς στο πρόσωπο και στον Τάκη Περσία αλλά και στους οπαδούς του Ολυμπιακού. Στους 40.000 οπαδούς. Κοιτάξτε εδώ. Το Λουτσιάνο να βγάζει την πανέξυπνη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Εκεί που περίμενε ο Γιαννακόπουλος με άψογη κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός ανόρθωση 1-0. Κοντρά συναισθημάτων στον άλλο πάγκο. Η κατήφια και τα πανηγύρια. Κοιτάξτε εδώ στο replay. Η πανέξυπνη σέντρα από τον Λουτσιάνο που είδε ότι δεν υπάρχει παίκτη στο Ολυμπιακό στο δεύτερο δοκάρι. Φαντάστηκε με την βραζιλιάνικη ποδοσφαιρική ευφυΐα που διαθέτει ότι θα υπήρχε στο δεύτερο. Είναι λίγο πλάγια βέβαια. Ίσως γίνει και κάποια κομπίνα με τον Τζόρτζεβιτς που περιμένει δίπλα από τον Λουτσιάνο. Ο Λουτσιάνο τελικά απευθεία στο σουτ και μπάλα στα δίχτυα. Ο Μέτρας στις εκτελέσεις των φάουλ. Ο Λουτσιάνο αναγκάζει όλους εδώ στο Ολυμπιακό στάδιο να σηκώσουν τα χέρια και να πανηγυρίσουν. Το ίδιο έκανε και ο Μπάγεβιτς, το ίδιο κάνουν και οι 40.000 φίλοι του Ολυμπιακού. Ό,τι καλύτερο για τους ερυθρόλευκους που στο 32ο λεπτό πετυχαίνουν το 2-0 και βάζουν τα θεμέλια της πρόκρισης. Κοιτάξτε εδώ τους οπαδούς του Ολυμπιακού και εδώ όμως το replay. Μια εκτέλεση ιδανική. Ο Παναγιώτου τώρα είδε την μπάλα και... Εφόσον βγήκε ο Γιωργάτος τον Πρέτακ Τζόρτζεβιτς. Την ώρα που μίλαγες βλέπουμε το replay στην προηγούμενη φάση. Ο Ήβιτς ήταν σε οριακό σημείο, δεν μπορεί κανείς να είναι σε θέση να πει αν υπήρχε offside, κεφαλιά και το γκολ. Να λοιπόν που η ανόρθωση πετυχαίνει το γκολ. Αυτό που κυνηγούσε τόση ώρα με τον Μιχαήλοβιτς, ο οποίος είχε τρυπώσει στην καρδιά της άμυνας του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός είχε πάρα πολλά προβλήματα στο δεύτερο ημίχρονο. Τη γλίτωσε 2 φορές κυριολεκτικά. Η τύχη ήταν με το μέρος του, αλλά δεν έδειξε να βελτιώνεται. Με συνέπεια βέβαια ο Μιχαήλοβιτς να πετυχαίνει τον γκολ και να μειώνει σε 2-1. Ουσιαστικά το παιχνίδι παίρνει φωτιά. Να δούμε εδώ στο replay την φάση άψογη σέντρα από την δεξιά πλευρά του γηπέδου. Ο Μιχαήλοβιτς, κοιτάξτε εδώ, αμαρκάριστος. Ο Ανατολάκης ήταν από πίσω του. Ναι, Αντώνη. Ναι, είχαν τελειώσει τα πανηγύρια.